Μπροστά θέλω σου λέω. Πού εκεί? Έξω, θα πάρεις ουσία. Τραβάω, συνέχεια εγώ τραβάω. Μαλάκα. Θέλεις προπέλα. Το σπίτι σου κι εσύ. Ναι. Τι είπα εγώ πριν? Εγώ είπα βάλε το γάτζο μπροστά. Πού είναι ο γάτζος? Το κρατάς εκεί. Το χιόνι είναι μέχρι τη μάσκα σου. Πού θα βρεις γάτζο εσύ από κάτω? Για κάνε λίγο έτσι λίγο. Προπέλα. Περίμενε.